τρέξουμε ή όχι? Είσαι 6,5. Σου είπα ότι αυτό το παιχνίδι Και πάμε. ο σκοπός του παιχνιδιού είναι συνόμενα 30 κάρτες κολυμβιού. Ένα ζάρι, και περισσότερο Το κάνεις αυτό. θα πάρουμε τα πόδια. Θα πατήσεις τα βάζουμε όλα και όλα από εδώ. Σήμερα που είναι 3 ώρες. Όχι. Και εγώ Μαρία. Όχι ρε παιδί. Άμα είναι έρχομαι εγώ. Και πώς θα πάει το αυτοκίνητο? Μεταγωγικό θα πάει. Όχι, εντάξει. Τι λες άλλη αλλά μετά από στα 4. Όχι. Θα πεις το Τι γύλα. παιδί που σου βάκα καφέ. Εγώ φύγε. Να σου πω. Μαρία, καθάρισε το τραπέζι. Καθάρισε το τραπέζι. Πάντα σου γίνεται. Όχι. Πες. Ας εγώ χαμηλά. Ωραία, το έχουμε φορτώσει. Όχι! Θα φωνάξω παραπάνω.